Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βιντεάκι. Είμαι νέος στο YouTube και σήμερα θα κάνουμε βίντεο που θα φτάσουμε 100 level στο Rivals. Πάμε να βγούμε με αυτόν. Παιδιά, γράψτε μου στα σχόλια, εσάς σας ενοχλεί να μπαίνετε με hacker άμα παίζετε Roblox? Να βάλουμε λίγο σπαστικά όπλα να τον κερδίσουμε 2-3 φορές. Είναι από αυτούς τους καμένους. Ωραία, ένα. Πάω λίγο λοκίν. Πάμε να τον κερδίσουμε μια γρήγορη. Μη σας καθυστερώ και σας. Είναι από αυτούς σίγουρα. Ναι, πάμε 2-2. Πάμε. Μου το σπάει αυτός. 2-3, έλα πάμε. Τον έχω. Συγγνώμη που δεν πολύ μιλάω, αλλά κάθομαι λίγο λακκί. Ρε μπρο, τι καμένος είναι αυτός. Πάμε, τον έχω. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά για σήμερα. Θα υπάρχει και άλλο επεισόδιο που θα παίξω και άλλο ματσάκι. Γεια σας!